Είναι απόφοιτος της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Έχει κάνει μεταπτυχιακά πάνω στη θεολογία στη Ρώμη. Είναι εφημερίδας στον Άγιο Ελευθέριο Αχρανών. Έκανος κληρικός, πατέρας τριών παιδιών. Βέβαια, αυτό είναι πολύ λίγα σε σχέση με όλα αυτά που εκείνος κάνει και δραστηριοποιείται. Να πούμε ότι έχει γράψει πάρα πολλά βιβλία και ειδικά κείμενα τα οποία έχουν να κάνουν με λατρευτικά θέματα. Και σήμερα τον έχουμε κοντά μας στη Σχολή Γονέων για να μας μιλήσει ακριβώς γι' αυτό. Για την λατρεία και για την οικογένεια. Πώς η οικογένεια συνδέεται με τη λατρευτική ζωή της Εκκλησίας. Αν μην πω περισσότερο, να ακούσουμε τον πατέρα μας στο κείμενο. Κάνω μια μικρή προσευχούλα να μας βοηθήσει το Πανάγιο Πνεύμα. Ευλογητός η Χριστέ, Θεός ημών, ο Πανσόφους, τους ανοίξαν απήξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα, το Άγιο και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας φιλάνθρωπε δόξασι. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον πατέρα Κωνσταντίνο, τον πνευματικό σας πατέρα, που σήμερα είχε την αγάπη και να με προσκαλέσει εδώ στα πλαίσια της λειτουργίας της Σχολής Γονέων της Ενορίας του Αγίου Αντωνίου και Αρτσινίου. Και αισθάνομαι πολύ ευτυχής, διότι έχω ξανάρθει πολύ παλιά εδώ. Πρέπει να ήταν το 2002, αν δεν απατώμε, ή 2001. Και βλέπω ότι η Ενορία σας είναι ένα στολίδι και ένα κόσμημα. Και αυτό το χαίρομαι πάρα πολύ, διότι η ευπρέπεια του οίκου, του Θεού, δηλώνει και την εσωτερική αγωνία να αποκτήσουμε μία ευλογημένη ψυχή, η οποία υπεύθυνα, αν μεταφραθεί, μπορεί να συνδυαστεί πάρα πολύ με το γεγονός της οικογένειας. Σήμερα, φυσικά, όσο ποτέ άλλοτε, η οικογένεια, όπως γνωρίζουμε, έχει χτυπηθεί ανελαίητα και με πολλούς και διάφορους τρόπους η οικογένεια βάλεται και διαλύεται με πολλούς τρόπους, τους οποίους γνωρίζουμε όλοι. Δεν θα επισέλθω σε αυτό για να μην δημιουργήσω έτσι μια τραγική ατμόσφαιρα και δημιουργήσω έτσι ένα ψυχοπλάκωμα μέσα στην καρδιά σας, γιατί ο σκοπός μου είναι να φέρουμε τη χαρά του Χριστού στους ακροατές και όχι να λέμε τα δύσκολα πράγματα, τα οποία δύσκολα πράγματα δεν έχουν λύσεις πολλές φορές. Θα πούμε αυτά που μπορούμε εμείς εύκολα να τα κατανοήσουμε και να τα εφαρμόσουμε. Και θα πω και το εξής, Πάτερ Κωνσταντίνου, ότι η σχολή που μπορεί κάποιοι, ας πούμε, να πούνε ότι αφορά μόνο τους νέους που πρόκειται να παντρευτούν, εγώ δηλώνω ότι η σχολή γονέων είναι για όλες τις ηλικίες, διότι κάθε ηλικία χρειάζεται τον προσωπικό της επαναπροσανατολισμό ως προς το θέμα της τοποθετήσεώς της απέναντι στο Θεό. Και η βάση είναι η εξής: όσο ερχόμαστε πιο κοντά στο Θεό, πιο κοντά σε αυτό που εκφράζει τον Θεό, που είναι η Εκκλησία, η λατρεία δηλαδή, η Κυριακάτικη Θεία Λειτουργία, οι απλές ακολουθίες της Εκκλησίας μας, τόσο από εκεί εφορμάται ένας ζήλος απαράμιλος, ο οποίος δεν μπορεί πουθενά να βιωθεί εκτός από την εμπειρική θεολογία. Η γνώση, την οποία πολλές φορές αποκτούμε μέσω της μελέτης, θα πάρουμε βιβλία, να διαβάσουμε, να παρακολουθήσουμε ειδικά σεμινάρια κτλ. Ίσως παραμένουν μόνο στον παράγοντα της κατάρτισης, της γνώσης δηλαδή. Εκείνο το οποίο λείπει όσο ποτέ είναι η εμπειρία, η πείρα, να αποκτήσει κάποιος πείρα. Και η οικογένεια σήμερα, εκεί που εγώ εστιάζω, και γι' αυτό ακριβώς και το θέμα είναι η οικογένεια και η ορθόδοξη λατρεία, είναι ότι απουσιάζει το λειτουργικό βίωμα.
Για να μην σας κάνω τον διδάσκαλο όμως και σας ταλαιπωρήσω πολύ, σκέφτηκα σήμερα το θέμα το οποίο μου δόθηκε έτσι να σας αναπτύξω, να το κάνω με έναν διαφορετικό τρόπο. Ίσως είναι μοναδικός έτσι και στον τρόπο τον οποίο μιλώ, αλλά επειδή θέλω εμπειρικά να το κατανοήσουμε το θέμα αυτό, θα πω δύο πραγματάκια. Και θα κάνω με παραδείγματα σήμερα αυτή τη διδασκαλία. Δεν θα σας πω θεωρητικά, θα σας πω πρακτικά πράγματα, τα οποία θα βγάλουν ένα ζουμερό αποτέλεσμα. Κάποτε γνώρισα δύο νέους ανθρώπους. Ήταν ένα ζευγαράκι. Ξεκίνησαν να εξομολογούνται. Αγωνίζονταν αληθινά. Ήρθαν κοντά στον Θεό και την Εκκλησία. Άρχισαν να έρχονται στις συνάξεις, στις ομιλίες, ιδιαίτερα επειδή ήταν και νέα παιδιά, έρχονταν στις συνάξεις των νέων. Άκουσαν από τον ομιλητή για τον τίμιο γάμο, διότι οι περισσότεροι σήμερα δεν ομιλούν για τίμιο γάμο, μιλούν μια σχέση, δηλαδή που φαίνεται αυτό. Όταν κάποιοι γονείς λένε στο παιδί τους πριν παντρευτεί, να σου γράψουμε την περιουσία, δεν ξέρεις αυτός μπορεί να είναι παλιάνθρωπος αύριο μεθαύριο και να χωρίσει. Έχει μεγάλη σημασία το προήμιο του γάμου του παιδιού μας. Αν είναι τίμιο και το αισθανόμαστε ως τίμιο, δεν θα κάνουμε τον κακό λογισμό. Επειδή όμως δεν το βλέπουμε ως τίμιο, το βλέπουμε ως άτιμο, γιατί η κοινωνία είναι άτιμη, τότε ατίμως ετοιμάζουμε το παιδί μας να παντρευτεί. Άκουσαν λοιπόν για τον τίμιο γάμο. Άκουσαν για τις προγραμμίες σχέσεις. Πράγμα που δεν ήξεραν τα παιδιά, γιατί ζούσαν όπως ζούσαν όλα τα παιδιά. Ήταν παράξενα πράγματα, πρωτόχρονα να ακούσαν για κάτι το οποίο δεν έχεις ακούσει. Αποφάσισαν όμως και βάσταξαν μέχρι το γάμο τους, από την ημέρα που άκουσαν αυτά τα πράγματα. Τέλεσαν το γάμο τους στην εκκλησία, άρχισαν με νηστείες, προσευχές, τακτικό εκκλησιασμό, τακτική θεία μετάληψη, κοινωνούσαν τακτικά. Ήρθε η ευλογημένη ώρα να αποκτήσουν το πρώτο παιδί τους. Διαβάστηκε το παιδί τους την πρώτη και την 8η ημέρα, του δόθηκε και το όνομά του. Την 40η ημέρα έγινε στον ναό ο εκκλησιασμός του παιδιού, το σαρατισμός που λέμε. Τι ωραίο πράγμα. Ακολούθησε η επιλογή του αναδόχου. Συζητήθηκε το θέμα της επιλογής του αναδόχου με το πνευματικό. Ποιο θα κάνουμε ως ανάδοχο για το παιδί μας. Γιατί συνήθως οι περισσότεροι θέλουμε μία επιφάνεια να έχει ο ανάδοχος, να έχει τσέπη και πορτοφόλι, να κάνει καλά δώρα στο παιδί. Ασχέτως αν ο ίδιος είναι ανάξιος για το ρόλο που αναλαμβάνει προσωπικά, όχι με την ευλογία του Θεού, γιατί οι περισσότεροι ανάδοχοι κουμπάροι γίνονται από την προσωπική μας επιθυμία του καθενός, χωρίς όμως να πάρει ιδιαίτερη ευλογία του ζευγάρι. Συζητήθηκε όμως το θέμα σε αυτό το συγκεκριμένο ζευγάρι με το πνευματικό, εάν και εφόσον πληρεί κάποιες προϋποθέσεις που μπορεί να γίνει ανάδοχος για το παιδί τους, διότι με βάση αυτά που ακούγανε στις συνάξεις, έπρεπε να βρουν έναν άνθρωπο που είναι προσευχόμενος να αναλάβει αυτόν τον ρόλο. Έγινε η επιλογή του αναδόχου με τα κριτήρια που όρισε η Εκκλησία, ο πνευματικός. Τελέστηκε η βάπτιση, περίπου 3 μήνες μετά ακριβώς από τον τοκετό, 3 μηνών ήταν το παιδί, και άρχισε να μεταλαμβάνει τακτικά, τουλάχιστον κάθε Κυριακή, με τους γονείς του και τον ανάδοχό του. Τον ανάδοχος του παιδί του Θεού, γιατί έγινε με επιλογή από το πνευματικό και από τους γονείς. Έρχονταν οι γονείς στην εξομολόγηση, που βαλούσαν μαζί στην αγκαλιά τους τον ήπιο παιδί τους, που σιγά σιγά μεγάλωσε και έβαινε το παιδάκι από τα γενοφάσια του στο εξομολογητήριο. Και ήρθε και ένα άλλο παιδί, η ίδια και απαράμιλη πορεία των γονέων. Ευλογία, σπίτι, ναός, εξομολόγηση, θεία μετάληψη. Και αυτά τα παιδιά που ήδη μεγάλωναν με Χριστό, θεία μετάληψη και εξομολόγηση, ήρθε η στιγμή που αβίαστα
ζήτησαν να μπουν και αυτά στο εξομολογητήριο, να μιλήσουν και αυτά με τον παππούλη. Και σιγά σιγά και αβίαστα άρχισαν να εξομολογούνται και να παίρνουν την ευχούλα του παππούλη τους. Και αυτά τα παιδιά που συνήθισαν τον ναό, όπως το σπίτι τους, ζουν τον Χριστό, με τον Χριστό, βαθιά ριζωμένο μέσα στην ψυχή τους, με εμπειρίες μοναδικές και ανεπανάληπτες, που κι αν ακόμη και αν ο πειρασμός που θα έλθει είναι μεγάλος και φαινομενικά τους κρατήσει μακριά της Εκκλησίας, θα δώσει ο Θεός να ξαναεπιστρέψουν αβίαστα, όπως τότε που όταν αβίαστα τα ίδια ζήτησαν την πρώτη τους εξομολόγηση. Εδώ σταματάω το πρώτο παράδειγμα, πολύ εύκολο, πολύ κατανοητό. Νομίζω μας δίνει μία βάση ότι αυτό το βίωμα, το λειτουργικό, είναι το αβίαστα δοσμένο στο παιδί. Διότι εάν πάρεις, ας πούμε, ένα παιδί και του πεις εδώ θα έρχεσαι στην εκκλησία, θα δεις με αυτόν τον τρόπο, έτσι θα σηκώνεις, έτσι θα κάνεις, αυτό θα κάνεις, δεν πρόκειται να σε ακολουθήσει. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν για να αποκτήσουμε μία οικογένεια σωστή, μία οικογένεια του Θεού οικογένεια, αν τη θέλουμε όμως, γιατί υπάρχει και περίπτωση να μην θέλουμε οικογένεια του Θεού. Υπάρχουν και άνθρωποι, γιατί έχω περίπτωση, ας πούμε, στο Πετραχίλι μου, που ήρθαν κάποια παιδιά να εξομολογηθούν, γιατί η μητέρα τους έλεγε ότι είναι μακράν από το Θεό. Πολύ μακριά, πάτερ μου, κάνετε μια προσευχούλα να βγουν τα παιδιά κοντά στην Εκκλησία. Ούτε εκκλησιάζονται, ούτε κοινωνούν, ούτε προσεύχονται τίποτα. Και μπήκαμε στη διαδικασία να κάνουμε την προσευχή. Αλλά βλέπετε, η προσευχή έχει δυνατότητα να κάνει και θαύματα. Όχι ότι είμαστε εμείς θαυματουργοί, γιατί η προσευχή έχει την θαυματουργή ενέργεια να γιάσει. Και ήρθε το παιδί κοντά στην Εκκλησία. Και άρχισε λοιπόν το παιδί που έβγαινε κάθε βράδυ και πήγε στα κλαμπ, που τα έσπαζε, που έπαιρνε και κανένα τσιγαριλί και καμιά ουσία ναρκωτικό, να έρχεται κοντά στο Θεό. Άρχισαν να μουδιάζουν λιγάκι οι γονείς. Το παιδί να κοινωνάει κάθε Κυριακή στην Εκκλησία, μα είπαμε να κοινωνάει, είπαμε να νηστεύει και τόσο πολύ. Το παιδί να αρχίσει να κάνει παρέα, να αποκλείσει όλες τις παρέες τις οποίες έκανε πριν, οι οποίες μπορεί να ήταν εκτός τόπου και χρόνου. Και το παιδί να αποφασίζει να κάνει παρέα μέσα από εκκλησία, με παιδιά της εκκλησίας, να πηγαίνει σε αγρυπνίες, να πηγαίνει σε προσευχές, να πηγαίνει σε ομιλίες. Έπεσα σε αιρετικό πνευματικό. Είπε η Ορθόδοξη μητέρα, η βαπτισμένη, η καθώς πρέπει, η οποία έφερε το παιδί της στο Πετραχίλι να το εξομολογήσουν, και όταν έγινε το θαύμα, δεν ήθελε το θαύμα. Για να δείτε δηλαδή και σε τι κατάσταση βρισκόμαστε ποτέ, τι είδους οικογένεια θέλουμε να κάνουμε. Αν θέλουμε να είναι οικογένεια του Θεού, θα είναι του Θεού. Αν θέλουμε να είναι του Σατανά, θα είναι του Σατανά. Υπάρχουν πολλές τέτοιες οικογένειες. Ή θα είμαστε με τον Θεό, ή θα είμαστε με τον Σατανά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ήταν και μια ευλογημένη, να πω λίγο να σας ξεκουράσω και λιγάκι. Ερχόταν, δεν έχω παιδί, δεν έχω παιδί. Κάνουμε πατέρα μια προσευχή. Ήταν 15 χρόνια παντρεμένη, δεν έκανε παιδί. Έκαναμε προσευχή, ήρθε το παιδί. Καπάκι, μόλις έκανε το πρώτο, έρθει και το δεύτερο παιδί. Έρχεται μετά από λίγα χρόνια και λέει: Πάτερ, δεν αντέχω. Λέω: Τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε προσευχή όλα στα πάντα, παιδιά, για να σε ξεκουράσει ο Θεός. Ζητούσε, αλλά να ξέρεις τι θέλει. Σημασία λοιπόν στην πνευματική δημιουργία μιας οικογένειας είναι η σχέση με τον Θεό. Βλέπετε, αβίαστα, οι γονείς δεν μίλησαν ποτέ. Στα βυζανιάρικα παιδιά τους δεν είπαν ποτέ τι είναι η Εκκλησία, γιατί τα πήγαιναν στην Εκκλησία. Τρέχαν τα παιδάκια μέσα στην Εκκλησία. Ασχέτως αν κάποιοι στεναχωριούνται όταν βλέπουν τα παιδάκια να τρέχουν μέσα στην Εκκλησία, οι μεγάλοι κυρίως που δεν έχουν υπομονές, να αντέχουμε τα μικρά παιδιά. Λες και η Εκκλησία είναι μόνο το ιερό ή το παππούδο ή το γιαγιά. Εμείς θέλουμε να ανανεώνεται ο πληθυσμός μέσα της Εκκλησίας. Και τα παιδάκια θα τρέξουν και θα γκρινιάξουν και θα φωνάξουν, και εμείς αυτό πρέπει να το μετατρέπουμε σε φωνές αγγελικές. Γιατί το παιδάκι θα μπει και θα καταλάβει. Και όταν καταλάβει και θα δει τη δική μας τη συμπεριφορά σωστή και βιώσει μέσα τη Θεία Λειτουργία, που είναι πολύ σημαντικό πράγμα για να μεγαλώνει άνθρωπος με τον Θεό, έχει την δική του σημασία και το δικό του όφελος.
Γι' αυτό βλέπετε, στο παράδειγμα που ανέφερα, τα παιδιά ζούσαν ανυποψίαστα όπως ζουν τα περισσότερα παιδιά σήμερα. Δεν είχαν καμιά επαφή με τον Θεό. Πήγαιναν κάνει ένα Πάσχα μόνο έξω με τη λαμπάδα. Χριστός Ανέστη και δρόμο πάλι στο σπίτι. Δεν ήξεραν από τίποτα. Και μπήκαν μέσα στην Εκκλησία σιγά-σιγά, κατάλαβαν τα παιδιά ότι ο τρόπος με τον οποίο ζουν δεν τους γεμίζει και τέρθηκαν τα παιδιά, αυτό έχει πολύ σημασία. Αγάπησαν τον Θεό μέσα από μια ομάδα, όπως είμαστε εδώ καλή ώρα και τα λοιπά. Αγαπήσαμε τον Θεό μας γιατί ακούσαμε τον Λόγο του Θεού, ακούσαμε τον παπά μας που μας είπε κάτι, ότι πρέπει η οικογένεια κάπως διαφορετικά να σταθεί. Μέσα σε αυτό το ρημαδό που ακούμε έξω, κάποιες φωνές θα βρεθούν να μας μιλήσουν για τον Θεό και για πώς να κρατήσουμε τις οικογένειες μας σήμερα. Και βλέπετε, επίτοκος η γυναίκα στο εξομολογητήριο. Μαζί και οι δύο στην εξομολόγηση. Πρώτα ο καθένας ξεχωριστά και μετά μαζί στο πετραχύλι του πνευματικού. Να αποφασίσουμε να κάνουμε ανάδοχο. Πολύ μεγάλη σημασία έχει αυτό. Ποιος θα είναι αυτός ο οποίος θα μας βαφτίσει το παιδί μας? Ξέρετε ότι η Εκκλησία από τον 6ο αιώνα και μετά όρισε να υπάρχει ένας ανάδοχος, ο νονός που λέμε. Αλλά φυσικά δεν είναι η σωστή λέξη νονός. Η ελληνική, η σωστή λέξη και η ορθόδοξη λέξη είναι η λέξη ανάδοχος. Όπως δεν είναι η σωστή λέξη κουμπάρος, είναι ο παράνυμφος στο γάμο. Οι λέξεις είναι ελληνικές, οι άλλες είναι ξενικές. Κομπάρ είναι ιταλικό η λέξη που σημαίνει αυτός που στέκει δίπλα. Ενώ παράνυμφος αυτός που στέκει παρά την ύφη, δηλαδή το ίδιο. Λέμε τώρα, τριώδιο, μπήκε το τριώδιο. Λέμε τη λέξη αποκριά. Τι σημαίνει? Μακριά από το κρέας. Καρναβάλι τι σημαίνει? Ξένη λέξη, ιταλική. Καρνεβάλε, που σημαίνει εκτός κρέατος, σημαίνει η λέξη. Και εμείς χρησιμοποιούμε το καρναβάλι και δεν λέμε τη λέξη αποκριά. Μα βγάζουμε μπιμπίκια να πούμε ορθόδοξες λέξεις ελληνικές. Χρησιμοποιούμε τις ξένες. Έχει μεγάλη σημασία πώς θα μπει ο άνθρωπος μέσα στην Εκκλησία και πώς θα αποδεχθεί όλα αυτά τα πράγματα. Τα οποία, ξέρετε, στα νέα τα παιδιά, όσοι ιερείς έχουν σχέση με μια παιδιά, αβίαστα τα παιδιά τα βιώνουν. Το μεγάλο πρόβλημα που διαπιστώνουμε στις οικογένειες, ξέρετε, που δεν είναι στα παιδιά, το είπα προηγουμένως, είναι στους μεγάλους, οι οποίοι μάθαμε έναν τρόπο ζωής ή έναν τρόπο θρησκευτικής εκδήλωσης της πίστης μας, η οποία μπορεί να είναι ένα φαίνεστη, ας πούμε, για παράδειγμα, να πάμε στην Εκκλησία να φανούμε, να πούμε «Α, καλή η Κυρία Μαρία, καλός ο Κυριώργης». Και να μην πάει στην ουσία στο βάθος αυτό το πράγμα. Ή μπορεί να νηστέψουμε και να πούμε παπά, έκανα και εγώ το καθήκον μου Θεό στο χρέος μου απέναντι στο Θεό. Ποιο είναι αυτό το χρέος? Νήστεψα 3 μέρες και θα ανακοινωνήσω το Πάσχα. Και τι με αυτό? Ας σε προσκυνήσουμε δηλαδή? Δεν λέει τίποτα αυτό. Πρέπει να αισθάνεσαι στο βάθος. Το βίωμα, αυτή η εμπειρία, αδελφοί, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Έρχομαι σε ένα δεύτερο παράδειγμα, το πρώτο ήταν πάλι από το κατανοητό, απλώς έκανα 2 επισημάνσεις, γιατί είδα το παιδάκι που είπε στους γονείς όταν ήταν 3,5 χρόνια, γιατί έρχονται μας λέτε εσείς πότε να μπει το παιδάκι στην εξομολόγηση, ποια είναι η κατάλληλη ηλικία, όπως μας ρωτάτε πότε να καθόμαστε στην Εκκλησία και πότε να σηκωνόμαστε. Δεν υπάρχει. Ο δυνάμενος όρθιος. Στις Σλαβικές εκκλησίες δεν υπάρχουν εκκλησίες, καρέκλες. Δεν υπάρχουν στις Σλαβικές εκκλησίες. Πάτε να δείτε. Βουλγαρία, Σερβία, Ρουμανία, Ρωσία. Δεν υπάρχουν καθίσματα. Στα Σύρια δεν έχει μέσα η εκκλησία. Βλέπεις τώρα γέροντες ανθρώπους 70-80 χρονών, όρθιοι όλοι, με σεβασμό σταυρωμένα τα χέρια. Εμείς αγιάδες οι Έλληνες. Θέλουμε οπωσδήποτε τη σευλόγου μας μέσα στην Εκκλησία. Και αν δεν υπάρχει, επανάσταση. Δεν είναι έτσι όμως τα πράγματα. Δεν υπάρχουν ηλικίες. Και δεν υπάρχει ηλικία πότε να εξομολογεί κάποιος άνθρωπος. Δηλαδή, εξομολογείται, να σας πω πότε πρέπει να εξομολογηθεί ο άνθρωπος. Πρώτη συλλήψεως του. Πριν συλληφθεί ο άνθρωπος, πρέπει να μάθει να εξομολογείται. Γιατί είναι πολύ ωραίο, το λέει άλλωστε. Αυτό το λένε και οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας μας, ότι
Ένας άνθρωπος για να δημιουργήσει κάτι καλό στη ζωή του, όπως είναι η οικογένεια, πρέπει την οικογένεια να τη βιώσει πρώτη σύλληψεώς του. Πρέπει να κατηχήσει το παιδί του πρώτη σύλληψεώς του. Γιατί εξυπακούν ότι οι γονείς του είναι άνθρωποι του Θεού. Έχουν μέσα φόβο Θεού, αγάπη για τον Θεό και αυτό που κάνουν το θεωρούν ότι γίνεται για την αγάπη του Θεού. Η βάση λοιπόν είναι πειραγμένη σήμερα στην ελληνική ορθόδοξη κοινωνία μας και δεν μπορούμε να βιώσουμε μετά τα επόμενα βήματα. Γιατί αν από την πρώτη βάση δεν γίνει η σωστή κατήχηση, για να διαβάσουμε εκεί στο βιβλίο του Τοβίτ, άμα ανοίξετε την Παλιά Διαθήκη, ένα από τα 49 βιβλία, ονομάζεται Τοβίτ. Εκεί λοιπόν θα δείτε το Τοβίτ που πήρε την σύζυγό του και κλειστήκανε μέσα στο δωμάτιο, σαν αντρόγυνο. Λέει ο Τοβίτ, ο άντρας στη γυναίκα. Γιατί μεταφέρει το πλαίσιο ακριβώς της εποχής εκείνης, διότι η γυναίκα εξαρτάται από τον άντρα. Αλλά γιατί τι είπε ο άντρας, λέει, σήκω ευλογημένη, να προσευχηθούμε, και σηκώθηκε, λέει, και βάζει ευλογητός ο Θεός, λέει λόγια προσευχής, και στο τέλος, λέει, όταν τελείωσε η προσευχή, πλάγιασαν και κοιμήθηκαν. Σαρκικά. Ενώθηκαν οι άνθρωποι. Έχει μεγάλη σημασία. Πώς θα ενωθείς σαρκικά, πώς το θεωρείς αυτό το πράγμα ως ευλογία Θεού, γιατί η σάρκα είναι ευλογημένη από τον Θεό. Δεν μας έδωσε ο Θεός να είμαστε δειστές, γιατί υπάρχουν και μερικοί που συμβουλεύουν, δυστυχώς, εγώ ως πνευματικός δεν το δέχομαι αυτό. Λέει, τελείωσαν τα παιδιά, λέει, χωριστά τα κρεβάτια. Πού το βρήκαμε αυτό το πράγμα? Είναι μεγάλη αμαρτία να χωρίζει το ζευγάρι και να μην κοιμάται μαζί μέχρι να πεθάνει. Γιατί εμείς στις ευχές της Εκκλησίας διαβάζουμε τις ευχές και λέει μία ευχή. Εν γύρι, πίονι, καταλύσε. Να φτάσεις μέχρι τα βαθιά κεράσματα. Ποιος είμαι εγώ που θα πω εσύ να χωρίσεις και να έχεις σε ξεχωριστό δωμάτιο άντρας, ξεχωριστό δωμάτιο γυναίκα? Ποιος δίνει αυτό το δικαίωμα? Γιατί έχει μεγάλη σημασία να ξέρουμε η Εκκλησία μας τι λέει ακόμα για τη συνάφεια του ανδρογίνου, την οποία δυστυχώς ο καθένας επιδερμικά την ψηλαφεί και κατά το δοκούν και δεν έχουμε γνήσια συζυγική ορθόδοξη ζωή. Και έχουμε άλλες παρεκτροπές μετά, για τις οποίες ευθύνονται όλοι και όλοι μας ευθυνόμαστε, οι οποίοι μπαίνουμε μέσα στην οικογένεια και πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν, αδελφοί μου, εκείνο το οποίο έχει μεγάλη σημασία είναι το να κατηχήσει κάποιος το παιδί του πριν του μιλήσει με τον λόγο. Να το κατηχήσει καρδιακά. Γιατί μια μάνα που κυοφορεί 9 μήνες ένα παιδί μέσα στην κοιλιά, μέσα σε 9 μήνες χτίζεις μια πολυκατοικία ολόκληρα μιας παράδας. Μέσα στην κοιλιά 9 μήνες χτίζεις ένα παιδί για να ζήσει 100 χρόνια με τον Θεό. Αυτοί οι 9 μήνες είναι καθοριστικοί για τη μετέπειτα εξέλιξη του παιδιού. Σαρκική απόλαυση 9 μήνες, σαρκικό το παιδί. Κλέψιμο 9 μήνες μέσα στην κοιλιά, κλέφτης θα γίνει. Βρίζεις, η βρυστής θα γίνει. Τι κάνεις? Ό,τι κάνεις, αυτό μεγαλώνεις. Και αυτό το παράδειγμα έχει μεγάλη σημασία. Και η κυοφορία έχει μεγάλη σημασία. Γιατί πήγαν, λέει, το παιδάκι στον Άγιο του Χρυσόστομο και το παρουσιάσανε και του λένε, τώρα είναι αυτό το παιδάκι, από πότε να αρχίσω την κατήχηση? Λέει, δεν ξεκινήσατε? Λέει, όχι. Λέει, τώρα αποτύχατε. Από πότε, λέει, πρέπει να ξεκινήσουμε την κατήχηση? Εμείς νομίζουμε το μεγαλώσουμε και το φέρουμε να το κατηχήσουμε. Όχι, λέει, χάσατε το παιχνίδι. Είναι αυτό που είπα προηγουμένως. Ξεκινάει από τη στιγμή πρώτης συλλήψεως. Γιατί έχει μεγάλη σημασία το ζευγάρι που θα παντρευτεί, αν έχει μέσα το Θεό, να ξεκινήσει όλο αυτό σιγά να το εξελίσσει και το παιδάκι αβίαστα βιώνει όλα αυτά που η Εκκλησία μας διδάσκει. Δεύτερο παράδειγμα. Γνώρισα παιδί από πολύ μικρό, ήταν ατίθεσο. Η οικογένειά της κοντά στο Χριστό και στα Ιερά Μυστήρια. Ο πατέρας και η μητέρα δηλαδή κοντά στο Θεό, με την Εκκλησία τους, με τα ευχέλια τους, με τον αγιασμό τους, με τη Θεία τους κοινωνία, με τις νηστείες. Όχι ότι δεν ακολουθούσε τους γονείς και τα αδέρφια της στον ναό και στο πνευματικό, αλλά πάντα είχε κάποιες αντιρρήσεις.
κάποια στιγμή κατά την εφηβεία άρχισε να ξεκόβει από τον ναό και να μην θέλει να μεταλαμβάνει, να έχει πολλές αρνήσεις για τον Θεό. Σπούδασε μακράν του Θεού, κάποια στιγμή έχασε τους γονείς της. Και ενώ θα περίμενε κανείς να ξεκόψει εντελώς από τον Θεό, έγινε το αντίθετο. Όχι μόνο άρχισε να κάνει όσα έκαναν οι γονείς της, κι ας είχε χρόνια να τα πράξει, αλλά και μπήκε τόσο δυναμικά στην πνευματική και λειτουργική ζωή του ναού, που παντρεύτηκε με δική της επιλογή επίσης χριστιανό σύζυγο και μάλιστα χωρίς προγαμιαίες σχέσεις και με τακτικό και ανελειπή εκκλησιασμό και μυστηριακή ζωή με βάση το μυστήριο της εξομολογήσεως. Το σπίτι της, παρότι πριν με τους κεκλημένους πλέον γονείς της ήταν χριστιανικό, η εν λόγω περίπτωση το έκανε στην κυριολεξία προέκταση της Εκκλησίας του ναού. Βλέπεις τώρα μια περίπτωση, απελπίζεις. Λες, το παιδί μου δεν κάνει τίποτα. Εσύ κράτα δυνατά μέσα στο σπίτι σου το παράδειγμά σου. Εσύ συνέχισε να κάνεις την προσευχή σου. Συνέχισε να κάνεις την νηστεία σου. Συνέχισε να δίνεις τη μάχη και τον αγώνα σου. Συνέχισε να υπομένεις. Συνέχισε να αντιδράσεις σωστά όταν σε επιτίθεται. Λεκτικά, σε βρίζει. Εσύ μην αντιβρίζεις. Μην κάνεις κικερόνια μάχη. Δώσε στο παιδί αυτό το σωστό το οποίο πρέπει να πάρει. Και παίρνει το παιδί αυτό που πραγματικά χρειάζεται. Γιατί η εφηβεία και η εξέλιξη του παιδιού είναι κάτι τρομερό. Το βλέπουμε όλοι. Όσοι μεγαλώνουμε παιδιά, βλέπουμε πραγματικά ότι υπάρχουν πολύ μεγάλα ζορίσματα σε αυτό το τομέα. Αντιδράσεις μεγάλες. Δεν δέχεται την αυθεντία. Γιατί πρέπει να ανακαλύψει, να βρει μέσα στον εαυτό του παιδί την προσωπικότητά του. Αλλά όταν βλέπει τις αντιδράσεις μας, για παράδειγμα, βλέπει έναν γονέα όπως αυτοί οι γονείς, πώς αυτό το παιδί μετά κατήντησε και ακολούθησε αυτόν ακριβώς τον δρόμο του Θεού. Ενώ κατά βάση ήταν μακρά. Πώς ακολούθησε? Γιατί είχε το καλό παράδειγμα. Ποτέ οι γονείς δεν αντέδρασαν. Βλέπω τώρα, έρχονται μερικοί, μου λένε στην εξομολόγηση. Λέει, πάτερ, τον πέταξα το γιο μου από το σπίτι. Λέω, γιατί τον πέταξες? Γιατί λέει, έπλεξε στα ναρκωτικά και εγώ λέει, δεν μπορούσα λέει, να τον περιμένω λέει, το βράδυ, να ανησυχώ εγώ και το παιδί μου να βρίσκεται έξω. Λέω, λάθος κάνεις. Εγώ λέει, πιστεύω αυτό, ότι πρέπει να φύγει από το σπίτι. Εμείς δεν πιστεύουμε αυτό. Πρέπει να δείξει αγάπη. Έρχεται άλλη μάνα. Έπλεξε η κόρη μου, κατήντησε στα πορνεία, στα καταγόγια κτλ. Έγινε μια ιερόδουλη. Πήγε να την αγκαλιάσεις. Πήγαινε να κλάψεις. Πήγαινε εσύ μέσα στο καταγόγιο και αγκάλιασε και πες σε περιμένω στο σπίτι. Δεν μας νοιάζει ο κατασπρεσμισμός τι θα πούν οι άλλοι, οι γείτονες ή στην πολυκατοικία μας τι θα μας πούν. Εγώ καίγομαι, είναι το παιδί μου, το σπλάχνω μου. Μπορώ αυτό το παιδί μου να το αφήσω? Μπορώ αυτό το παιδί μου να το απορρίψω για τον ΑΒ λόγο? Εντάξει, μπορεί να με κάνει ρεζίλη, μπορεί να φωνάζει, μπορεί να κάνει χιλιαριό. Ποια είναι η τοποθέτηση? Αν έκαναν και αυτό οι γονείς του παιδιού, δείτε πώς ενήργησε μέσα η δύναμη της προσευχής. Γιατί έφυγαν πολύ νωρίς οι γονείς. Δεν καμάρωσαν το παιδί τους να έχει επιστρέψει στην Εκκλησία. Έφυγαν οι γονείς με το παράπονο το παιδί τους δεν επέστρεψε. Και όμως το παιδί επέστρεψε από την ημέρα που έχασε τους γονείς και το είδαμε εμείς. Το μεταφέρουμε σαν παράδειγμα. Δεν είναι ψέματα, είναι υπαρκτά τα παραδείγματα τα οποία μεταφέρω. Αλλά στα αρχαιόλογο αυτά που πρέπει να ακούσουμε. Γιατί σήμερα στην κοινωνία ακούμε πολλά και διάφορα. Τώρα μου δίνεται η ευκαιρία. Θυμάμαι όταν πρώτα πήρα το χάρισμα της εξομολόγησης από τον Αρχιεπίσκοπο και του είπα, μακαριότατε, εγώ μικρός είμαι τώρα, θα ξεκινήσω να εξομολογώ και τα λοιπά. Μου λέει, θα κάνεις το σταυρό σου και θα ξεκινήσει. Έρχεται λοιπόν η πρώτη πελάτηση. Μια ευλογημένη ψυχή, 85 ετών. Λέω τώρα, τι πάθαμε, και τα λοιπά. Και μου λέει το εξής, το οποίο το λέω σήμερα σε πολλές σχολές γονέων ως παράδειγμα, γιατί είναι πολύ δυνατό εμένα
πραγματικά σαν πνευματικό με έχει συγκλονίσει αυτό. Διότι έκανα κάτι το οποίο ίσως δεν θα το έκανε κάποιος ιερέας εύκολα. Κάτε λοιπόν και μου λέει, 85 ετών, πολύ μεγάλη, τώρα βρίσκεται στη Τριαδεύουσα Εκκλησία και μου λέει το εξής. Την παντρεύουν οι γονείς με το προξενιό. Ήταν πολύ μεγάλη κυρία. Εγώ πριν από 20 χρόνια ήταν αυτή η δουλειά. Την παντρεύουν οι γονείς με προξενιό. Δεν είδε τον γαμπρό, τον είδε την ημέρα του γάμου. Γιατί δεν μπορούσε, ήταν ένα άλλο χωριό. Ορίσαν να γίνει ο γάμος την Κυριακή μετά τη Θεία Λειτουργία. Μαζεύτηκαν όλα τα χωριά, μεγάλο θέαμα. Έγινε ένα τρικούβελο το γλέντι στον προάβλιο του ναού, εκεί φάγα. Και την ώρα που τελείωνε ο γάμος και ο κόσμος άρχισε να τους χαιρετάει, παθαίνει αποπληξία. Εγκεφαλικό προφανώς έπαθε ο γαμπρός. Την ερωτώ αμέσως. Έγινε καλά σύντομα? Και μου λέει, όχι. Πόσα χρόνια, λέω, ήταν με την ασθένειά του? Μου λέει, 30. Έγινε καλά μετά? Αμέσως. Όχι. Τι έγινε? Πέθανε. Λέω, συγγνώμη. Τον κοίταζες 30 ολόκληρα χρόνια, χωρίς να τον γευθείς σαν άντρα σου σαρτικά? Μου λέει, ναι. Και έμεινες? Ναι. Λέω, πάρεις το κατοχή, λέω, βάλω εσύ να με διαβάσεις εμένα. Τελειώνει η εξομολόγηση και αισθάνομαι μετά από αυτό το παράδειγμα ότι αυτή είναι Αγία. Δεν είναι μία απλή περίπτωση γυναίκας την οποία συναντάς εύκολα, γιατί σήμερα μόλις σου κάνει καμιά κόμψα ο σύζυγος και τελικά το λες από εκεί είναι η πόρτα και ευτυχώς που έχω και το διαμέρισμα γραμμένο επάνω μου, άντε από εδώ. Ή το αντίθετο λες. Και λέμε αυτά τα μυαλά πώς θα ξεκινήσουμε να κάνουμε ζωή? Αυτό δεν είναι μία μαρτυρία? Δηλαδή αυτή ήταν βλαμμένη που έκανε αυτό το πράγμα? Είχε μέσα της κάτι διαφορετικό που εμείς ίσως το έχουμε χάσει? Τι είχε? Είχε Χριστό. Είχε πίστη. Προσδοκούσε κάθε μέρα ότι θα γίνει καλά αυτός ο άνθρωπος και θα σηκωθεί και θα την αγκαλιάσει και αυτό τον ξεσκάτωνε, συγγνώμη για τη λέξη, και τον περιποιούνται για 30 ολόκληρα χωρίς να τον έχει γευτεί ποτέ. Το αντιλαμβανόμαστε αυτό όταν επεμβαίνουμε οι γονείς στα παιδιά μας και τους λέμε να τον χωρίσεις τον παλιάνθρωπο ή την παλιογυναίκα? Να την είχα καταλάβει εγώ εξ αρχής που είναι παλιογυναίκα, που θα την έκανες παιδί μου, εσύ είσαι καλός, έλα εδώ. Είναι δυνατόν με αυτό το μυαλό να ξεκινήσουμε? Γι' αυτό φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Γιατί δεν έχουμε καλές ρίζες. Δεν έχουμε καλούς γονείς να κρατήσουμε τα παιδιά και να τα πούμε 5 κουβέντες, όπως έλεγε μια μάνα όταν έφυγε η κόρη της. Παντρεμένη. Και της έλεγε, πρόσεξε, εκεί που θα πας, αυτός είναι ο άντρας σου, να τον σηκώσεις. Αλλά τα έλεγα με τα χωριάτικα εκείνα μυαλά που είχαν. Αλλά εκείνα τα χωριάτικα μυαλά είχαν πίστη και Θεό. Σήμερα δεν δίνουμε στα παιδιά μας τον Θεό, γι' αυτό και από προηγουμένως. Και το τονίζω ότι εκ προημίου είναι καταδικασμένος ο γάμος να οδηγηθεί σε αποτυχία, γιατί εμείς δεν τον πιστεύουμε ότι θα κρατήσει μέχρι τέλος. Έχω ακούσει μάνες που λένε στις κόρες τους και τα λοιπά, μην είσαι σαν και εμένα χαζή να υπομείνεις, μόλις δεις και τα λοιπά να πάρεις το πάνω χέρι. Αν πεις αυτή τη λέξη, αυτή την πρόταση στο παιδί σου να ξεκινήσει με αυτόν τον τρόπο, εκ προημίου η κόρη σου καβαλάει το καλάμι. Ή ο γιος σου, ο κανακάρης σου, ότι το δικαιολογείς τα πάντα. Τι πειράζει, πήγε και με μια άλλη φιλενάδα, δεν πειράζει, κάνει υπομονή στην ύφη σου. Γι' αυτό η ύφη βγάζει με τα νυχάκια και θέλει σαν τη γατούλα να σε πιάσει και να σε ξεσκίσει. Έχει άδικο σε αυτό που ακούει από σένα, που δίνεις και τέτοιο το συμβούλιο. Δεν μπορούμε να λέμε ότι θέλουμε να δικαιολογούμε τα δικαιολόγητα. Ένας καλός γονέας θα πει την αλήθεια. Γι' αυτό και εγώ συμβουλεύω στα πνευματικά μου παιδιά, αν έχουν και προκύψει κάποιο θέμα μεταξύ τους, αφήστε τον μπαμπά και τη μαμά. Ελάτε στο πνευματικό να σας ρυθμίσει το θέμα. Γιατί έχει μεγάλη διαφορά να πάει να πει ο γιος στη μάνα του, ξέρεις, μου παίρνει αυτά και αυτά η νύφη. Τη στρίκλα, την ανάποδη. Εσύ είσαι παιδί μου καλός, αλλά το καλό το μήλο το άγριο το γουρούνι το τρώει. Τι λες και γουρούνα κιόλας. Έχει μεγάλη σημασία αυτό
Και πάει και η κόρη στον πατέρα της, στη μάνα της κτλ. Και της λέει: αχ, αυτά μου έκανε κτλ. Και ήρθε μια ευλογημένη μια μέρα κτλ. Λέει: ξέρετε πόσο καιρό έχουν έρθει το ζευγάρι? Και τι είσαι εσύ, λέω, ο Λαέρτιος που ζητούσε να βρει άνθρωπο? Είναι δυνατόν να κάθεται η κόρη να λέει στη μάνα της τι κάνει με τον άντρα της? Πώς θα σταθεί? Ας πάμε στον πνευματικό να τα συζητήσω. Τι θα κάνει μια μάνα στην αγωνία της όταν το παιδί της πρέπει να περάσει καλά? Θα την κανακέψει? Θα της πει αυτά που θέλει να ακούσει η κόρη της και μετά γιάγα μπρε, θα βρούμε άλλο γαμπρό καλύτερο? Δεν πάει έτσι η κατάσταση. Γι' αυτό έχει μεγάλη, πολύ μεγάλη σημασία, πάρα πολύ μεγάλη σημασία, να διδάξουμε στα παιδιά μας από πολύ μικρά τις αρετές. Γι' αυτό συνδυάζεται πάρα πολύ και με τη λατρεία της Εκκλησίας. Διότι όταν το παιδί μπαίνει μέσα από πολύ νωρίς και βιώνει τον Θεό, είναι πολύ δύσκολο μετά να κάνει διαφορετικά πράγματα από τον Θεό. Για παράδειγμα, κάντε ένα παράδειγμα. Παραδειγματιστείτε. Για όσους θα κάνετε παιδιά, μεγαλώστε ένα παιδί διαβάζοντας 9 μήνες την Καινή Διαθήκη. Θα βάζω ένα πείραμα να κάνει. Διαβάστε για 9 μήνες την Καινή Διαθήκη και γεννήστε ένα άλλο παιδί και μην διαβάσετε τίποτα. Ασχολείστε με κοτσομπολιά, με τα περιοδικά που λένε τι έκανε ο ένας ηθοποιός, τι έκανε ο άλλος, τι έκανε η τάδε με κοτσομπολιά και δείτε ποια θα είναι η διαφορά των δύο παιδιών που μεγαλώνουν. Το αποτέλεσμα θα είναι φανερό. Το έχω πράξει και αυτό το παράδειγμα με πνευματικά μου παιδιά και έχω δει πραγματικά αποτελέσματα τρομερά. Ενθυμούμε δε και μια άλλη περίπτωση, απλώς το λέω αυτό, γιατί σήμερα δεν δεχόμαστε εύκολα ορισμένα πράγματα αρετές της Εκκλησίας μας, γιατί ξεχάσαμε και τι είναι αγώνας, ξεχάσαμε τι είναι να αγωνίζεσαι. Μια ευλογημένη ψυχή που διηγήθηκε κάποτε ότι ο σύζυγός της την απάντησε. Και λέω, το άντεγες αυτό? Λέει, πήγα αμέσως στο πνευματικό. Δεν πήγα ούτε στη μάνα μου, ούτε στον πατέρα μου, ούτε στα αδέλφια μου, πουθενά δεν είπα τίποτα. Λέω, έπραξες καλώς, από την πρώτη ώρα δηλαδή που μου το είπε αυτό. Έπραξες καλώς, διότι ο πνευματικός, ο διακριτικός, πολύ σωστά φέρθηκε στην περίπτωση αυτή και της είπε να υπομείνει μέχρι να δούμε τι θα γίνει. Δεν είπε αμέσως στο χωρισμό. Προσέξτε, το Ευαγγέλιο μέσα ομιλεί ότι σε περίπτωση μοιχείας, τι λέει? Διαζύγιο. Το λέει αυτό μέσα στην Καινή Διαθήκη. Αλλά πάνω από αυτό υπάρχει και ένας άλλος νόμος ανώτερος από αυτό που είναι η συγχώρεση. Η μετάνοια, φυσικά και από αυτό που κάνει την αμαρτία και από αυτό που βιώνει. 4 παιδιά, πολύτεκνη δηλαδή οικογένεια, περνούσαν πάρα πολύ όμορφα και κάποια στιγμή ο σύζυγος ξεφεύγει. Και αρχίζει, βγαίνει από το σπίτι, παρατώντας τη γυναίκα του, αμελώντας τα συζυγικά του καθήκοντα, φυσικά και τα παιδιά του δεν είχε μυαλό να τα προσέξει. Και κάποια στιγμή έφτασε σε τέτοια αγεσχημία που έφερε τη φιλενάδα του μέσα στο σπίτι. Εσύ τι έκανες? Λέω, εγώ λέει κρατούσα τα παιδιά με προσευχή στο άλλο δωμάτιο για να μην τα παιδιά θορυβηθούν και χάσουν την αξία του πατέρα τους. Πού βρήκες αυτή τη δύναμη? Στην προσευχή και στο Θεό. Τι έγινε η εξέλιξη του πράγματος? Ότι μετά από λίγο καιρό, αφού έφαγε η λεγάμενη φιλενάδα, έφαγε καλά τα χρήματα από τον σύζυγο αυτό, πέφτει ο άντρας, αρρωσταίνει και η γυναίκα του τον περιποιεί. Και μετά από 3 χρόνια πεθαίνει ο σύζυγος. Λέω, συγγνώμη, την ώρα που ήταν στο κρεβάτι και κατά κάποιο τρόπο να είσαι δικαιωμένη, είπες άσχημη κουβέντα σε αυτό το σώμα που βρισκόταν στο κρεβάτι των αμαρτωλών? Όχι. Τι έκανες? Τον περιποιούμεν αγώγιστα. Τα παιδιά της και τα 4 τακτοποιηθήκαν, κλάψαν τον πατέρα τους που πέθανε και η μητέρα δεν έδωσε δικαίωμα στα παιδιά να αισθανθούν τίποτα. Τα παιδιά κάνανε οικογένειες, πολύτεκνες και οι 4 οικογένειες, αυτές που δημιούργησαν τα παιδιά, κοντά στο Θεό, χωρίς να έχουν κάτι εναντίον του πατέρα τους. Γίνεται αυτό σήμερα από μια σύγχρονη μητέρα. Γιατί όταν επέρχεται ένα διαζύγιο,
το παιδί πρέπει να γίνει από 5 χρόνια που είναι 55 και να σκέφτεται σαν μεγάλος άνθρωπος? Γιατί να του στερήσουμε τη χαρά? Και γιατί να μην δώσουμε και τη συγχώρεση στο κάτω-κάτω? Λέμε οι αδικημένοι, εγώ που είμαι στο σπίτι, λέμε 1002, οι πονεμένοι κτλ. Ναι, αλλά χωρίς Θεό δεν σηκώνεται οποιοδήποτε πάθος ή αμαρτία μπορεί να συντελεστεί. Σας κούρασα? Να πω τρίτο παράδειγμα? Εντάξει, μπορώ να το πολύ να σας μιλάω. Μια άλλη περίπτωση, για ακούστε. Παιδί που από πολύ μικρό συνήθισε από παππούδες και γιαγιάδες να επισκέπτεται στην αρχή για κεράκι το ναό, το πήρα τώρα, οι γονείς του λέγανε, και τώρα ο παππούς και η γιαγιά, γι' αυτό είπα, Πάτερ, ότι η ομιλία πιάνει όλες τις ηλικίες. Η σχολή γωνιών είναι μια ανακάλυψη τελικά. Είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα. Παίρναν το παιδάκι που το κρατούσε ο παππούς και η γιαγιά το πρωί, και η χαρά των παππούδων είναι πραγματικά αυτή, να πάρουν το εγγονάκι του, το από την εκκλησία, το πήγαινε στην παιδική χαρά, αλλά στην εκκλησία να ανάψει το κεράκι, μιας και οι γονείς του ήταν εντελώς αδιάφοροι και παρέμειναν για πολλά χρόνια σε αυτή την κατάσταση. Το παιδάκι, μεγαλώνοντας κοντά σε ευλαβείς παππούδες και γιαγιάδες και ζώντας την μυστηριακή και λατρευτική ζωή σε όλο το μεγαλείο της, συνήθισε τον τακτικό εκκλησιασμό, την εξομολόγηση και τα άγνατα μυστήρια, καθώς και τις νηστείες που παρόλες τις αντιδράσεις και ενστάσεις των γονέων του, εκείνο ακολούσε το δρόμο του που ήταν η λειτουργική μυστηριακή ζωή. Θα μπορούσα να σας πω και για μια άλλη γιαγιά που έφερνε κρυφά το εγγονάκι της να το μεταλάβει στο ναό, γιατί τα ίδια της τα παιδιά ήταν αντίθετα με την Εκκλησία, είχαν φόβους ότι το παιδί τους θα κολούσε μικρόβια από την Αγία Λαβίδα. Κι όμως εκείνη η γιαγιά, η ευλογημένη, έδωσε κάτι πολύ σημαντικό στο εγγονάκι της, έδωσε τον Θεό, την Εκκλησία και τα μυστήρια. Να, μια άλλη περίπτωση. Πώς μπορεί να συνδέσει ένας άνθρωπος το παιδί με την Εκκλησία? Λέω, εγώ προσωπικά και καθένας από εσάς μπορεί να έχει κάποια βιώματα. Δηλαδή, ένα βίωμα δυνατό ήταν, ας πούμε, η Μεγάλη Παρασκευή, ο Επιτάφιος, ας πούμε. Η Μεγάλη Εβδομάδα. Θυμάμαι, επειδή είμαι και από επαρχία, από τον Εύρο πάνω από την Ορεστιάδα, ενθυμούμε, ας πούμε, Χριστούγεννα με 2 μέτρα χιόνι να πάμε στην Εκκλησία μέσα από διαδρόμους που σχημάτισαν κάποιοι άλλοι άνθρωποι να ανοίξουν τον διάδρομο για να περπατήσουν οι άνθρωποι και να φτάσουν στην Εκκλησία, και μου φαίνεται απίστευτο πως 5 η ώρα το πρωί, την ώρα που έφτανε και ο παπάς, ήμασταν όλοι μέσα στην Εκκλησία. Και αυτό το ενθυμούμε. Δεν ξέρω, θα είναι 3-4 χρονών που ήμουνα. Όμως αυτό το βίωμα δεν μπορεί με τίποτα να μου φύγει. Όταν λέω αυτό, το βίωμα, το λειτουργικό, με καλεί μια κυρία, ας πούμε, τα Θεοφάνη, να πάω να την αγιάσω το σπίτι, με ραντεβού. Και μου λέει 11 η ώρα να έρθετε. Ήταν η μέρα Κυριακή μετά τα Θεοφάνη. Και πάω στο θηροτηλέφωνο, χτυπάω το κουδούνι και μου ανοίγει μετά από 10 λεπτά. Υπέμεινα, εφόσον είναι το ραντεβού, θα ανοίξει, λέω. Περίμενα 10 λεπτά. Ανοίγει, ανεβαίνω πάνω στον όροφο και μόλις με συναντάει, κατάλαβα ότι αγοροπληρωμένη ήταν, μόλις προφανώς εγώ την ξεκίνησα με το χτύπημα και μου λέει, αχ, πάτερ, μας ξυπνήσατε. Και λέω τώρα, ποιο είναι το λειτουργικό βίωμα αυτής της οικογένειας, για να τα βάζουμε τα πράγματα στη σειρά? Καλά, ευλογημένη, δεν με κάλεσες να έρθω. Μια φορά το χρόνο θα είναι να έρθω στο σπίτι σου να σε αγιάσω, γιατί άλλη φορά δεν θα τον βλέπεις τον παπά με τις συνήθειες που έχεις. Με κάλεσε να κορέξεις παιδιά μέσα στο σπίτι. Δεν έπρεπε να τα σηκώσεις τα παιδιά σου από τις 10 η ώρα το πρωί να περιμένουν 10:30 ή να λειτουργηθούν Κυριακή ημέρα ήταν και μετά τη λειτουργία να δεχτείς. Λέω, αυτά τα παιδιά που κοιμούνται την Κυριακή το πρωί μαζί με τους γονείς τους κουρασμένους, τι αποτέλεσμα θα έχουν στη ζωή τους αυτά τα παιδιά? Τι βίωμα? Μια άλλη πάλι κυρία με τηλεφωνάει, η καημένη τώρα είναι και σε μια δύσκολη έτσι, κατάσταση, λόγω του γύρατος. Μεγάλωσε πολύ, αλλά μεγάλωσε τα εγγονάκια της. Με έπαιρνε τηλέφωνο από βραδύ. Θα λειτουργήσετε αύριο? Μάλιστα. Τι ώρα θα τελειώσετε ακριβώς? Εγώ τώρα, προσέξτε, κανονικά δεν μπορεί να επισπεύσει την Θεία Λειτουργία γιατί το θέλει, αλλά για την αγάπη αυτής της ψυχής
ψυχής, της έλεγα θα τελειώσω ακριβώς 9 η ώρα. Λέει, πάτερ μου, πρέπει οπωσδήποτε να τελειώσει 9 η ώρα. Και περίμενα να τελειώσει τη λειτουργία, να κοινωνήσω το παιδί που το έφερε στα κλεφτά δίθεν για να το πάει μέχρι την παιδική χαρά, μην της τηλεφωνήσει η κόρη στο σπίτι για να το έχει κοινωνήσει το παιδί. Αυτό τον κόπο που έκανε αυτή η γιαγιά δεν θα πιάσει τόπο. Θα πιάσει. Ένα καντιλάκι μέσα στο σπίτι που το ανάβουμε και μαθαίνουμε το παιδί μας, δεν θα πιάσει τόπο, θα πιάσει. Γιατί είναι βίωμα. Πώς ένα παιδάκι, εμείς όταν ήμασταν νιοπανδροί και αποκτήσαμε το πρώτο μας παιδί, κάναμε το απόδειπνο, κάναμε τις μετάνοιες. Ερχόταν ο πρώτος μικρός μας, μετάνοιες κι αυτός. Εμείς απόδειπνο κάναμε, αλλά γελούσαμε. Βλέπαμε, μα το παιδί του λένε να κάνει μετάνοιες, έκαμε και αυτό. Έβλεπε τους γονείς, έκαμε και το μικρό. Πώς θα μεγαλώσει, είναι το ίδιο πράγμα. Γι' αυτό ό,τι δίνουμε στο παιδί μας, αυτό και θα εισπράξουμε. Και εδώ έχει λόγο ο παππούς και η γιαγιά, αδελφοί μου. Γιατί δεν βγαίνουν και οι παππούδες και οι γιαγιάδες από την οικογένεια. Προσέξτε να κρατάτε καλές επαφές, για τους μεγάλους το λέω, με τα παιδιά σας, ώστε όταν θα αποκτήσουν παιδιά, τα εγγονάκια σας να τα μεγαλώσετε εν παιδεία και νοθεσία, Κύριε, εφόσον αυτό θα απουσιάζει από τους γονείς. Και μια γιαγιά και ένας παππούς μετράει πάρα πολύ αυτό που θα κάνουν στο παιδί τους. Και τελειώνουμε ένα τέταρτο παράδειγμα για να μην σας κουράσω περισσότερο. Γνώρισα μια γυναίκα με πίστη πολύ. Αυτό σας το είπα. Ναι. Οπότε μπαίνω στο φινάλε της ομιλίας, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, ότι εάν δεν προσέξουμε πάρα πολύ καλά το θέμα της οικογένειας και πώς αυτή η οικογένεια πρέπει να δεθεί με το άραμα που λέγεται Εκκλησία. Με τη λατρεία της Εκκλησίας, διότι η λατρεία της Εκκλησίας μας ενώνει το σώμα και το αίμα του Χριστού. Έχουμε αμελήσει πάρα πολύ τη Θεία Ευχαριστία σαν μυστήριο ανακαίνησης προσωπικής. Δηλαδή, στο Άγιον Όρος, εάν πει ο ηγούμενος σε έναν μοναχό, δεν θα κοινωνήσεις αύριο. Είναι σαν να το σπάσεις. Και λέω, εμείς αισθανόμαστε οι χριστιανοί που μπαίνουν στην Εκκλησία μας μέσα και περνάνε οι Κυριακές ολόκληρες και περιμένουμε, προσδοκούμε το Πάσχα ή τα Χριστούγεννα ή της Παναγίας να κοινωνήσουμε, κι αν γίνει και αυτό. Είμαστε στην παράδοση της Εκκλησίας, η οποία μπορεί να μεγαλώσει παιδιά πνευματικά και να τα φέρει κοντά στο Θεό, όχι. Εκείνο που θα μας δέσει περισσότερο να ξαναβρούμε ποια είναι η θέση του Χριστού στη ζωή μας. Και η οικογένεια σήμερα χρειάζεται περισσότερο Χριστό. Αλλά όχι Χριστό με τα λόγια. Χρειάζεται, θα πεθάνουμε καταρχήν και μερικοί από εμάς δεν θα έχουμε διαβάσει ποτέ την Καινή Διαθήκη. Δηλαδή, δεν θα την έχουμε διαβάσει από την αρχή μέχρι το τέλος. Είναι κρίμα δηλαδή, γιατί όλα τα πράγματα εξηγούνται. Τρόπος συμπεριφοράς, τρόπος επικοινωνίας, ήθος, ηθική, τα πάντα, ό,τι θέλεις, τα βρίσκεις μέσα στο Λόγο του Θεού μας, που είναι η Καινή Διαθήκη. Να βάλω και την Παλαιά. Δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς να κατανοούμε τι θέλει ο Θεός από εμάς. Διαβάζουμε βίους Αγίων και αισθάνομαι πραγματικά ως κληρικός, σας το καταθέτω αυτό, ότι κάποιοι άνθρωποι μας κοιτάνε παράξενα και λένε «Α, το καιρό εκείνο». Λέει, αυτά σήμερα δεν γίνονται. Το ακούω ως επιχειρήματα από ανθρώπους. Τι λέτε πάτερ, αυτά δεν γίνονται σήμερα. Γίνονται. Γίνονται. Μόνο που δεν είναι συχνά τα φαινόμενα. Ξέρετε τι είναι να παντρεύει σήμερα στην Εκκλησία ένα ζευγάρι που είναι και οι δύο παρθένοι. Σας κάνει εντύπωση αυτό? Για σήμερα, άμα το πεις κάπου αυτό, να βγω να το πω στην καφετέρια που θα συναντήσω πιο κάτω που θα περάσω τώρα σε λίγο, να πω, ξέρετε παιδιά, την Κυριακή έχω ένα γάμο που παντρεύω δύο παρθένους, να θα το πω. Γιατί εμείς οι χριστιανοί δεν το πιστεύουμε. Γιατί αν το πιστεύουμε θα είχαμε τέτοιους γάμους. Και όμως γίνονται. Γίνονται. Γιατί δεν είναι τα πράγματα χύμα. Αφήνει ο Θεός ακόμα, όσο και αν μας φαίνεται παράξενο και εσείς λέτε είναι χαζός εδώ που σας ομιλώ τώρα, μερικοί από μέσα σας. Να ξέρετε ότι ο Θεός αφήνει ένα λίμα, που θα είναι λίγοι αυτοί. Γιατί στα Σόδομα και τα Γόμορα, όταν εκεί
έγινε τελικά η έξοδος μόνο της οικογένειας του Λότ, προηγήθηκε μία συνδιάλεξη με τον Θεό. Λέει, εάν υπάρχουν, λέει, 50 πιστοί άνθρωποι στα Σόδομα και τα Γόμορρα, θα τα σώσεις? Λέει, θα τα σώσω, αλλά δεν υπάρχουν. Εάν υπάρχουν, λέει, 30 καλές οικογένειες πιστοί, θα σώσεις τα Σόδομα και τα Γόμορρα? Λέει, ναι, θα τα σώσω, αλλά δεν υπάρχουν. Έφτασε στον αριθμό. Εάν υπάρχουν 5, θα τα σώσεις? Λέει, ναι, αλλά δεν υπάρχουν. Ήταν μόνο ο Λότ. Μόνο η οικογένεια του Λότ. Διότι με το που πήγαινε να περπατήσει μέσα στην πόλη των Σοδόμων και των Γομόρων, τον έπιαναν ομοφυλόφιλοι, τον έπιαναν αμαρτωλοί, τον έπιαναν πόρνοι, τον έπιαναν μοιχοί για να πάνε μαζί του. Αντιλαμβάνεστε, εάν η κοινωνία μας σήμερα, με τους ρυθμούς που ζούμε, με τον τρόπο που ζούμε, με τα νομοθετήματα τα οποία γίνονται, τι προσδοκούμε από το Θεό? Ότι όλοι έχουμε απελπιστεί καταρχήν. Είμαστε απελπισμένοι. Τι λέμε? Δεν γίνεται τίποτα. Έτσι που θα πάνε τα πράγματα, κανένας δεν μπορεί αυτά που λέτε να γίνουν. Κι όμως, εάν δεν υπήρχαν 1, 2, 3, 10, ευτυχώς είναι οι περισσότεροι, και θα την στηρίξουν πάνω στο Θεό, και σιγά σιγά αυτό θα δημιουργήσει την αιτία εκείνη που θα γίνει, όπως είπα στο πρώτο παράδειγμα που ανέφερα στην αγάπη σας, ότι βιωματικά οι άνθρωποι εμπειρικά θα βιώνουν ό,τι πραγματικά ο Θεός θέλει από τη ζωή μας. Αλλά χρειάζεται η θέληση. Να δεθούμε με τον Θεό μας, με την εξομολόγηση, με το σωμητήριο της μετανοίας δηλαδή, γιατί φανταστείτε αν μαλώνουν μέσα σε ένα ζευγάρι, εδώ οικογενειακά δηλαδή, μαλώνει άντρας και γυναίκα, που δεν είναι και από τους μεγάλους το μάλωμα, το μάλωμα είναι μονίμως. Αλλά λέει αξία, δεν έχει το μάλωμα, αξία έχει αν παραμείνει το μάλωμα, γιατί τότε λέει αν παραμείνει είναι αμετανόητο. Και τότε αυτό φέρνει την λύπη, φέρνει τον πόνο, φέρνει την απομάκρυνση, φέρνει την ψύχρανση. Και αν υπάρχει η μία λέξη η οποία οφείλουμε να τη λέμε πριν κοιμηθούμε, που είναι η συγγνώμη, λύνονται όλα τα πράγματα. Ποιος είναι αναμάρτητος? Ποιος είναι αναμάρτητος? Και εγώ που είμαι ο παπάς, πηγαίνω ζητάω από την παπαδιά μου, συγχώρεσέ με, μίλησε και τελικά σου το κτλ. Η συγγνώμη λιώνει τον πάγο. Και πορεύεσαι θαυμάσια τη ζωή σου, διότι η συγγνώμη είναι του Θεού. Όποιος ζητάει συγγνώμη, κερδίζει τον παράδεισο. Να μην μας βρίσκει λοιπόν μέσα στην οικογένεια το πείσμα. Είναι ας πούμε ζευγάρια που δεν μιλάνε μια εβδομάδα, χωριστά τα ταμπούρια μέσα στο σπίτι. Ένα ταμπούρι από εδώ και ένα ταμπούρι από εκεί, γιατί με την οπόλεμη. Τι θέλει ο Σατανάς? Αυτό θέλει. Να φτάσει το ζευγάρι μέχρι να το ξεφτυλίσει, να χωρίσει. Ξέρετε τι μου λένε οι δικαστές? Τι ακούνε κατά την ημέρα που πάνε κατά την παλότητα, δηλαδή το ζευγάρι αντί να πάει συνενετικό διαζύγιο, όταν πάνε ας πούμε δικαστικά, το τι λέγονται εκεί πέρα, τι μάνες και τι πεθερές βγαίνουν και τι εξεστομίζουν τα στόματα, μέχρι και λεπτομέρειες του συζυγικού βίου τους. Γελάει και το παρδαλό κατσίκι που λένε. Αυτά που ακούν οι άνθρωποι, οι δικαστές, όταν πάνε και τα λοιπά. Και λένε και τα κρυφά και τα απόκρυφα μέρη του συζυγικού βίου βγαίνουν στη φόρα. Για να ξεφτιλίζεται ο άνθρωπος. Και χαίρεται ο Σατανάς, ξέρετε, κάθε φορά που γίνεται αυτό. Ενώ εμείς μπορούμε να το σώσουμε, ήμαρτον. Μετάνιωσαν. Αν βγαίναν και οι πολιτικοί μας και λέγανε ένα ήμαρτον σε όλους μας και να λέγανε ότι σφάλαμε, θα τους συγχωρούσαμε εμείς, οι χριστιανοί τουλάχιστον. Γιατί οι άλλοι που είναι στα κανάλια δεν συγχωρούν κανέναν, είναι έτοιμο να σε έχουν στον πόλεμο, να σε τρελάνουν. Όπως κάνουν τώρα τελευταία. Πεθαίνει ένας τραγουδιστής, ξεσηκώνεται όλη η Ελλάδα. Προχθές 4 παιδιά πέσανε με το ελικόπτερο, κανένας δεν έκλαψε για τα 4 παιδιά. Για τον τραγουδιστή όμως όλοι. Γιατί το ίδρυμα σήμερα της ζωής είναι καλύτερα να είσαι τραγουδιστής, ένας ηθοποιός που δεν είναι άλλου είδους, αλλά κανένας δεν μιλάει για τον Ανδρούτσο, για την Πομπουλίνα, για τον Κανάνη. Δεν έχουν τα σχολεία μας πρότυπα σήμερα στη ζωή. Και πώς θα μεγαλώσουν τα παιδιά μας, αφού το πρότυπο που είναι ο πατέρας και η μητέρα γκρεμίζεται κάθε μέρα στη ζωή και δεν έχει ο πατέρας και η μητέρα την επαφή με τον Θεό, πώς μπορεί αυτό το πράγμα να δεθεί? Και να πω και κάτι άλλο που το οποίο το ακούω όταν κοινωνάω τον κόσμο. Και αυτό πολύ σημαντικό, αδελφοί. Κρατήστε μας, χρειάζεται για την οικογένεια.
Έρχονται μερικοί να βαπτιστούν. Δεν ξέρω πώς το έχουν πάρει, πολλοί λένε, μόλις τελειώνει η βάφτιση, θα πούν να έρθουμε 3 φορές να κοινωνήσουμε το παιδί. Εγώ είμαι από τους ζώρικους και τους παλαβούς και τους λέω, όχι, λέω, είναι 10.000 13 φορές να δείτε. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι το παιδάκι πρέπει να κοινωνάει τακτικά. Και ξέρετε τι λένε μερικά παιδάκια που τα φέρνουν οι γονείς να κοινωνήσουν? Καλά, βρε μπαμπά, εγώ κοινωνά, εσύ δεν κοινωνάς, και εγώ την επόμενη δεν θα ξανακοινωνήσω. Λέει στον ονό τους που το παίρνει στην αγκαλιά. Λέει, καλά νονέ, όλο με φέρνεις να κοινωνάω εγώ, εσύ δεν θα κοινωνήσεις ποτέ. Τι να πω σε αυτό το πράγμα, αφού μιλάει από μόνο του. Από μόνο του το λέει, τι θέλει. Το παράδειγμα χρειάζεται σήμερα. Αν δεν έχω παράδειγμα και δεν δίνουμε το παράδειγμα, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε, αδελφοί, στον δρόμο μας, της ζωής μας. Γιατί έτσι πως τα φέρνουν τα πράγματα, μακράν του Θεού γινόμαστε, όπως ακριβώς λέει το Ευαγγέλιο, και κτηνώδεις και δαιμονιώδεις. Διότι βλέπεις βάναυσες συμπεριφορές στα παιδιά, χτυπήματα, βλέπεις βρισιές, βλέπεις τραγολογήματα από εδώ από εκεί. Πόσοι άνθρωποι μαρτυρούν όλο αυτό το πράγμα? Και το μαρτυρούμε γιατί το ξέρουμε. Γιατί ο άνθρωπος μακριά από τον Θεό, τι έλεγε εκεί ο Μάρξ, τι έλεγε? Βγάλει, λέει, τον Χριστό από τη ζωή σου και κάνει ό,τι θέλεις. Άρα ο Χριστός όταν είναι μες στη ζωή δεν κάνουμε ό,τι θέλουμε, μας εγκρατάει. Είναι μεγάλη σημασία αυτό να κρατήσουμε τον Χριστό μέσα μας και να είναι ο Χριστός μέσα μας, να μην ζω εγώ, να ζει ο Χριστός εν εμεί, όπως λέει. Γι' αυτό και όποιος κοινωνεί το σώμα και το αίμα του Χριστού δεν μπορεί παρά να είναι άνθρωπος του Θεού. Έστω και αν έχει αμαρτίες. Να ακούμε τους πνευματικούς μας, να μεταλαμβάνουμε όταν μας λένε οι πνευματικοί μας τακτικά. Να μην κάνουμε το του κεφαλιού μας. Να είμαστε κοντά στο Θεό για να γίνουμε σύσσωμοι και σύνεμοι με τον Χριστό μας. Πατέρα Κωνσταντίνη, αγαπητοί αδελφοί, σας ευχαριστώ πολύ για την αγάπη που είχατε να ακούσετε έτσι αυτή την μικρή ομιλία που έκανα, αλλά τα είπα εμπειρικά εγώ, δεν θέλω επιστημονικά να τα πω, γιατί νομίζω θα φεύγαμε από εδώ και δεν θα ξέραμε τίποτα. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Θέλετε να ρωτήσετε σε όλα αυτά που ακούσατε. Θα μου επιτρέψετε, αν κανείς σκεφτείτε να θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Πάντα έχουμε στο κλεί, σε σχέση με αυτά που είπατε, εμένα μου έρχεται στο μυαλό κάτι πολύ, που το λέω και εγώ έτσι τακτικά και νομίζω ότι θα συμφωνήσετε κι εσείς. Και είναι ωραίο να το επισημάνω τώρα αυτό το σημείο εδώ, σε αυτό που είπατε για το πώς ένα ζευγάρι προσέρχεται στο γάμο. Με τι σκεπτικό, αν είναι το σκεπτικό του πνευματικό ή αν είναι καθαρά κοσμικό και σαρκικό. Και αυτό βεβαίως έχει αποτέλεσμα που φαίνεται για το γάμο στη συνέχεια. Εγώ πολλές φορές επισημαίνω όταν έρχονται για να βγάλουν κάποια πιστοποιητικά γαμία οι νέοι, να βγάλουν τις άδειες γάμου και όλα αυτά. Καμιά φορά μπαίνουν με μια ελαφρότητα, ακόμα και για αυτό που βεβαίως είναι ένα τυπικό χαρτί, ας πούμε, ένα έγγραφο. Μπαίνουν με μια ελαφρότητα και κάνουν διάφορα αστεία και με τους μάρτυρες, του τύπου έλα τώρα θα σε κρεμάσω, τώρα θα μαρτυρήσω το κρέμασμά σου, το ξανασκέφτηκες, αν θες ξανασκέψου το, ξέρω εγώ, πριν βάλουμε υπογραφή. Και λέω πολλές φορές, εγώ πάντα εκείνη την ώρα, ενώ είναι μια χαλαρή ατμόσφαιρα και γελάνε, εγώ δεν γελάω από την αλήθεια, είμαι λίγο απότομος. Και προσπαθώ να τους επισημάνω και ακόμα και αυτό το αστείο δεν πρέπει να γίνεται. Διότι ακόμα και την ώρα αυτή που έρχονται να υπογράψουν τα χαρτιά τους, είναι μια ιερή στιγμή της προετοιμασίας του γάμου. Και κανείς δεν πρέπει να βρέχεται στο γάμο με αυτή τη διάθεση την ελαφριά. Και ξέρετε και κάτι ακόμα, ο διάβολος τα ακούει αυτά. Έτσι δεν είναι πάντα. Και λέω ακόμα και αυτό, κανείς μπορεί να το έχει στο μυαλό του. Αλλά λέγοντας κάποιος ότι έλα τώρα πας για κρέμασμα, ξέρω εγώ, ή σκέψου το ξανά. Αστειευόμενοι βέβαια έτσι πάντα. Όμως αυτό ο διάβολος τα ακούει, αδελφοί μου. Και μπορεί από εκεί που πραγματικά να μην μας περνάει καν από το μυαλό, εκείνος να κάνει τη δουλειά του. Δεν ξέρω, το έργο σε συνδυασμό αυτό που είπατε για το πώς κανείς μπαίνει στη διαδικασία αυτή του γάμου. Είναι πολύ χαρακτηριστικό αυτό, ότι κάποτε έβγαζε ένα πιστοποιητικό γαμία σε κάποιον πρόταση εις τρίτον γάμο κοινωνία. Και διαπίστωσα την ώρα που το έγραφα το πιστοποιητικό γαμία ότι και αυτός θα τελειώσει ο γάμος. Γιατί δεν ήταν προσγειωμένη η κατάσταση. Και σταμάτησα μια στιγμή και λέω: μπορώ να σας μιλήσω ιδιαιτέρως
ξεχωριστά όμως τον καθέναν σας. Γιατί ξέρετε και ο ιερέας δεν είναι ο γραφιάς, έτσι όπως καταντήσαμε σήμερα να γράφουμε τα χαρτιά όλα αυτά τα πράγματα, γιατί είναι συμβολιογραφικά έγγραφα, δηλαδή είναι έγγραφα επίσημα της Εκκλησίας και του κράτους. Και νομικά πράγματα. Λοιπόν, κάλεσα το τι σχέση έχει. Λέει, την γνώρισα, είναι προχθές, και τα λοιπά. Της έταξε, λέει, Στεφάνη, προχωρώ, παιδί μου, κοίταξε. Εγώ λέω που έγραψα, λέω τώρα εδώ, 1/4, 20 λεπτά που έγραψα το σκίζω εδώ, δεν με πειράζει. Αλλά κάτσε να το σκεφτείς όμως αυτό το οποίο προχωράς να κάνεις. Διότι δεν σε βλέπω και αυτό και τα λοιπά. Τι να κάνω, πάτερ, λέει, και τα λοιπά. Μια σχέση, λέει, την γνώρισα σε ένα κλαμπ, τα βρήκαμε, λέει, και τα λοιπά. Την πρώτη νύχτα πέσαν, κοιμηθήκαν μαζί, όλα τα βρήκαμε και τα λοιπά. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Του λέω, κοίταξε, έχεις δυνατότητα να σκεφτείς. Εγώ λέω να μην σου το δώσω το πιστοποιητικό. Αυτός δεν μου το δώσει, δεν μου το δώσει. Μου λέει, όπως όλοι θα ζήσω. Αλλά αυτή θέλει, λέει, Στεφάνη. Την καλώ μετά την άλλη την νύχτα. Λέω, τι σκέφτεσαι, και τα λοιπά. Λέει, είχα καμιά 15 μου σχέση και τα λοιπά. Αυτός φαίνεται, λέει, καλύτερος. Σαν να μην σημαίνει τίποτα. Λέω τώρα αυτό τι θέμα θα έχει. Διότι έχει πολύ μεγάλη σημασία να είμαστε προσγειωμένοι για κάτι που κάνουμε. Έχει και το αποτέλεσμα αυτό. Θα έρθει ένα παιδί. Με αυτή την επιπολαιότητα, πώς θα μεγαλώσει ένα παιδί μέσα στο σπίτι. Πρέπει και εμείς είμαστε σε πολύ δύσκολη θέση εκείνη την ώρα, διότι ο Σατανάς όλα τα ακούει. Εγώ λέω και το άλλο πάτερ, που είναι ευχής έργο να το προσέχουμε και όλοι μας. Δηλαδή, γίνεσαι ανάβογο σε κάποιον. Πρέπει να είσαι προετοιμασμένος, όπως αντιλαμβάνεσαι. Μου λέει, τι προετοιμασία. Λέω, πρέπει να πάρεις μια πανοπλία. Μου κοιτάει ο άλλος, όχι παλαβός, λέω, χρειάζεται μια πνευματική πανοπλία. Διότι σε λίγο θα αποταχθείς τον διάβολο. Για φαντάσου, λέω, να μην έχεις εξομολογηθεί και κάποιος μέσα που είναι δαιμονισμένος να αρχίσει να φωνάζει δια το στόμα του να λέει «Εχθές το βράδυ που ήσουν πόρνος, που έκανες εκείνο, όπως λέει είσαι μυχός» και τα λοιπά, και άρχισες τώρα να μου πεις ότι δεν με θέλεις και να αρχίσει να τα λέει. Πάτε, δεν το σκέφτηκα ποτέ αυτό. Λέει και σκέψου το. Γιατί δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Γι' αυτό και χρειάζονται όλα τα μυστήρια και προετοιμασία πνευματική, και η άδεια του γάμου είναι μία απόφαση η οποία θα υπογραφεί και χρειάζεται και αυτό να έχουν επίγνωση ότι ξεκινάει ίσως το μυστήριο του γάμου τους γραφικά, κανονικά, νομικά από την ώρα που υπογράφουν τα έγγραφα. Ξέρετε, όταν βγαίνουν οι άδειες γάμου και υπογράφονται από τον Μητροπολίτη, η ημέρα είναι έτοιμη για τον γάμο. Δηλαδή, μπορεί να παραδείξει μετά από 5-6 μήνες, αλλά η άδεια υπάρχει. Και δίνει ο δεσπότης την άδεια να γίνει το μυστήριο του γάμου. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Και να πω και κάτι που το οποίο ξεφεύγει και αυτό της προσοχής μας, ότι είναι ανεπίτρεπτο πράγμα, εγώ ως πνευματικός το λέω και συγχωρήστε με, άλλωστε δεν είμαστε και αστυνομικοί πνευματικοί να το ελέγξουμε, αλλά έχει μια πνευματική επίπτωση. Και αυτό το bachelor party που λένε που γίνεται, και τώρα το έμαθε και η γιαγιά που δεν ξέρει και αγγλικά να το λέει το bachelor party. Και τα λοιπά, τι είναι παιδιά για αυτό? Αυτό είναι μια ωραία διασκέδαση και τα λοιπά. Λέω, ξέρεις που τους έκανε αυτό όμως? Γιατί το βράδυ θα πάνε να ξεβρακωθούν, λέω, και θα χορεύουν λιμνί, θα κάνουν 1002 πράγματα. Το ξέρεις? Τα καλέ, δεν είναι τέτοια πράγματα αυτά. Τα παιδιά πίνουν ποτό. Ποτό πίνουν τα παιδιά. Δεν είναι το ποτό. Δεν είναι, είναι η πράξη. Και ξέρετε, πολύ είναι βρίσκει ο Σατανάς τρόπος να μας απομακρύνει από την πνευματική προετοιμασία του γάμου. Και λέω, προτιμώ ένα νεόνυμφο ζευγάρι στο σπίτι μέσα να μην έχει ούτε κουζινικό, ούτε ψυγείο, ούτε τηλεόραση, ούτε κρεβατοκάμαρα, αλλά να έχει πνευματική προετοιμασία και να μην έχουν όλα αυτά τα πράγματα και να λείπει, ας πούμε, η εξομολόγηση από το ζευγάρι. Να πηγαίνουν να παντρευτούν και να τους έχουν πάρει όλες τις λεπτομέρειες ή να θυμώνουν με τους εργαζόμενους μες στο σπίτι, με αυτούς που μπαίνουν μέσα, υδραυλικοί, υπογετζίδες, ξυλουργοί, δεν ξέρω, δεν μας δίνουν το επιπλάκι και παντρεύουμε και πρέπει να μπει στο σπίτι κτλ. Εγώ δεν δίνω καμία σημασία σε αυτό. Μεγαλύτερη σημασία δίνω ότι το επιπλάκι θα παραμείνει να είναι εκεί, αλλά ευτυχία μπορεί να μην υπάρχει μέσα στο σπίτι. Η μεγαλύτερη ευτυχία είναι όταν τα βρίσκεις με τον εαυτό σου, τα βρίσκεις με τον άνθρωπό σου και τα βρίσκεις με τον Θεό σου. Αυτό θεωρώ μεγαλύτερη ευτυχία στη ζωή.
Ευχαριστούμε τον πατέρα Κωνσταντίνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον πατέρα Θεμιστοκλή. Όπως είπα στην αρχή, ο πατέρας Θεμιστοκλής έχει συγγράψει αρκετά βιβλία. Πολλά από αυτά είναι με επεξηγήσεις σε λατρευτικά ζητήματα. Υπάρχουν κάποια από τα βιβλία του εδώ πέρα, μπορείτε να τα ξεφυλίσετε, να τα μετοφυλίσετε και άμα θέλετε να αγοράσετε κιόλας. Σας είμαστε ευγνώμονες που ήρθατε στην ωραία του Αγίου Αντωνίου. Και ελπίζουμε πως και σε κάποια προσκλησία μας να τα αποκαλύπτετε πάντα, όπως από την πρώτη στιγμή που σας πήρα στο τηλέφωνο που οφείλω να το πω και αυτό, να το πω, χωρίς να με γνωρίζει και να το γνωρίζω τον Πατέρα Θεμιστοκλή, όταν του πήρα τηλέφωνο και του είπα ότι έχουμε τη σχολή γονέων και θέλουμε να κάνουμε κάποια σειρά ομιλιών και θα θέλουμε να έρθει ο μιλητής, αμέσως ο Πατέρας Θεμιστοκλής δέχτηκε την πρόσκληση και λοιπόν σήμερα ήταν πολύ όμορφη αυτή η βραδιά. Με αυτό μας το Θεμιστοκλή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν μου επιτρέπετε να σου μοιράσω, το καλοκαίρι ήμουνα ιεραποστολή στη Μαδαγασκάρη, γιατί βοηθάω το έργο της ιεραποστολής και εκεί φυσικά πάνε τα βιβλία όλα αυτά. Θέλω να σας μοιράσω ένα ημερολογιάκι δωρεάν για να δείτε πώς γίνονται οι βαπτίσεις και οι γάμοι στο εξωτερικό εκεί που γίνεται η ιεραποστολή. Παντρεύαμε νύφες ξυπόλυτες, γαμπρούς με ξυπόλυτους. Δεν είχαν καμία πολυτέλεια και όμως αυτή ήταν η γάμη ορθόδοξη. Όπως τον κάνουμε εδώ το γάμο, τον κάνουμε και εκεί. Και για να τονίσω κάτι πολύ σημαντικό, επιτρέψαμε, Πάτερ Κωνσταντίνε, εμείς, οι ιερείς, με τη δική μας ανοχή, η οποία είναι σκανδαλιστική και για την οποία θα δώσουμε εμείς λόγο στο Θεό μας, να μπουν όλα αυτά τα στρίδια, τα οποία κάλυψαν την επιφάνεια της Ορθοδόξου λατρείας μας και του μυστηρίου του γάμου, με κουστούμια, με νηφικά, με στολίσματα, με φωτογράφους, με κέντρα διασκεδάσεις, με μπομπονιέρες, με προσκλητήρια, με άνθη, με μπομπονιέρες, δεν ξέρω τι τύπου κτλ. Και όλο αυτό λέγεται θρησκευτικός γάμος, που δεν είναι αυτό το πράγμα. Το επιτρέψαμε αυτό με την ανοχή μας και αυτό έγινε η Δαμόκλειο σπάθη που σήμερα μας έσφαξε. Γιατί σήμερα διατείνονται γονείς ότι πάτε δώσ' μας την ευλογία να πάμε να κάνουμε το πολιτικό γάμο γιατί ο θρησκευτικός κοστίζει. Όχι, αδελφοί. Δεν κοστίζει ο θρησκευτικός γάμος, ούτε οι εκκλησίες κοστίζουν. Κοστίζει μόνο να φύγει όλο αυτό το στρίδι από πάνω, το έλεγε ένας επίσκοπος, σκουριά το έλεγε. Η σκουριά, ξέρετε, το μέταλλο, το οξυδώνει. Και τώρα εμείς δεν μπορούμε να δούμε την Ορθόδοξη Εκκλησία και τον Ορθόδοξο γάμο σωστά και τα μυστήριά μας. Γιατί, για παράδειγμα, αν σας πω ένα λειτουργικό επιτρεπτό γεγονός που είναι να βαπτιστούν όλα τα παιδιά μία ημέρα στην ίδια κολυμβήθρα, θα αντιδράσετε ή όχι? Με το χέρι μου στην καρδιά, δεν είπα, ούτε ο δεσπότης μας βλέπει, ούτε κανένας. Θα αντιδράσουμε ναι ή όχι? Γιατί θέλουμε εμείς να κάνουμε το κομμάτι μας. Πάμε στο κομμωτήριο να φτιαχτούμε, να βάλουμε το δικό μας το φόρεμα. Αν είμαστε 30 συμπεθέρες, θα χαθούμε μέσα. Αν είμαστε να μοιράσουμε κουπονιέρες, ο άλλος μπορεί να μην κάνει την καλύτερη και να πάρει ο άλλος ο γείτονας στη δικιά μας την κουπονιέρα. Γιατί? Η Εκκλησία όταν βάφτιζε δεν είχε εξειδικευμένα μυστήρια, όλα γινόταν μέσα στη λειτουργία. Λέω, εάν σήμερα θέλουμε να αναβαπτιστούμε, πρέπει να ρίξουμε μια πολύ μακριά, βαθιά το βλέμμα μας πίσω. Τι έκανε η Εκκλησία μας για να ξεφύγουμε από αυτό που εμείς μπλέξαμε. Τώρα μπλέξαμε, δεν ξεφεύγει. Γιατί πήγε ένας παπάς να το πει και πέσανε πάνω οι φωτογράφοι. Δεν τρέπεσαι, δεν θα βάλουμε ψωμί. Πέσανε οι νηφικάδες, αυτοί που πουλάνε τα νηφικά. Δεν τρέπεσαι, παπά μου, λες εμείς τι θα φάμε. Μπλέξανε οι ανθοπόλες, μπλέξανε οι φωτογράφοι, μπλέξανε οι βιντεάδες, μπλέξανε τα προσκλητήρια, οι τυπογράφοι. Και πέσανε όλοι, είναι ένα κύκλο ολόκληρο. Μόλις πας να κάνεις κάτι, αντιδρούν. Καταγγελίες στον δεσπότη, αυτό, εκείνο, το άλλο. Και λες, συγγνώμη, εγώ είπα κάτι για να λύσω το θέμα. Δεν είπα για να το περιπλέξω. Είπα, όπως είσαι, παιδί μου, βάλει το σακάκι σου, βάλει και εσύ ένα ρούχο της προκοπής επάνω, να έρθεις και τελικά να σας παντρέψω και μην προσφέρετε κανένα. Ελάτε έτσι όπως είστε, με έναν κουμπάρο που χρειάζεται οπωσδήποτε, να σας παντρέψω. Τι κόστος έχει αυτό το πράγμα? Που λέει, καστρώνεται και δεν έρχεται, λέει, γιατί πρέπει να γεννήσει πρώτα το παιδί και μετά από το παιδί, αφού γεννήσει,
Αν θα σκεφτεί να κάνει το γάμο και να θέλει να κάνει γάμο και βάπτιση μαζί, το οποίο πράγμα δεν είναι δυνατόν να γίνεται, γιατί ξεφεύγουμε από αυτό που όρισε η Εκκλησία μας. Λέει ο παπάς την ώρα που παντρεύει. Υπερευτεχνίας απολαύσεως και ακαταγνώστου διαγωγής. Και το παιδί είναι δίπλα, ετοιμάζεται και λέει: τι λέμε, κοροϊδευόμαστε? Δηλαδή, αν εσείς δεν σας λέει για σας τίποτα αυτό, για έναν που κατανοεί το μυστήριο, είναι φρίκι. Δηλαδή, εκείνη την ώρα εγώ, αυτό που μου έδωσε ο Δεσπότης την μέρα που με χειροτώνησε, είπε ο Δεσπότης τι είπε? Λάβε την παρακαταθήκη και φύλαξον αυτή. Και τι σου δίνει ο Δεσπότης εκείνη την ώρα που γίνεσαι παπάς? Όχι διάκος, παπάς. Σου δίνει το σώμα του Χριστού, το οποίο το παίρνει από τον δίσκο, από το Άγιο Δισκάρι, στο δίνει στο χέρι σου και τι σου λέει εκείνη? Πάρε την Εκκλησία στα χέρια σου και πρόσεξε αυτήν να την αποδώσεις όταν θα σου τη ζητήσει ο Θεός. Γι' αυτό κανένας παπάς δεν είναι φασόν παπάς. Κανένας παπάς δεν είναι ίδιος ο ένας με τον άλλο. Προσέξτε το. Κανένας δεν είναι φασόν παπάς. Δεν υπάρχουν φασόν παπάδες. Είναι πώς βιώνεις αυτό το κράτημα της παράδοσης. Δηλαδή, επειδή έγινε για μόδα, πάει να πει αυτό το δικαιολογούμε? Όχι. Πρέπει να πούμε την αλήθεια. Και θα σας πω κάτι που ίσως εγώ θα πέρασα μια φορά και μετά που θα με δείτε και τα λοιπά. Ας πω όμως και κάτι. Θέλουμε παπάδες να μας βουλεύουν ή να μας ξεβουλεύουν? Γιατί οι βουλευτές βόλεψαν πολύ τον κόσμο και γι' αυτό τώρα παραμένουν ακόμα μέσα στη Βουλή. Γιατί θα έπρεπε να τους βγάλουν έξω από την Βουλή. Γιατί φτάνει τόσο βόλεψη. Αφού μέχρι σήμερα το μυαλό μας, πώς διοικείται η πατρίδα μας, είναι στο μυαλό μας πίσω έχουμε τη βόλεψη. Θα μας βολέψει το παιδί μας να δουλέψει αύριο μεθαύριο. Δεν σκεφτόμαστε η πατρίδα μας πώς πάει μπροστά. Γι' αυτό δεν πάμε μπροστά. Γιατί είμαστε μέσα σε αυτή την κατάσταση. Έχουμε άλλα πράγματα. Άλλα λέμε, άλλα πράττουμε και άλλα κατανοούμε. Αυτό είναι και το θέμα της πίστης μας. Γι' αυτό είμαστε στο μετέχνιο. Κρεμόμαστε από μια γλωστούλα. Καταλάβετε το. Εγώ σας το λέω πολύ απλά. Δεν έχω να σας κρύψω τίποτα. Άλλωστε, εγώ δεν θα σας λειτουργήσω αύριο. Ο Παπακώστας θα τα εισπράξει ό,τι είπαμε από εδώ πέρα σήμερα. Σε αυτό θα πάτε να τα πείτε. Τι μας έφερε σαν ακόμα εδώ πέρα και τα λοιπά και τα άλλα. Εγώ θα σας πω όμως, ο παπάς σήμερα πρέπει να είναι προφήτης. Ο προφήτης τραβάει μαλλιά, τραβάει αυτιά, δει κλωτσιές και λέει την αλήθεια. Η αλήθεια είναι πικρή. Πρέπει όμως σήμερα να την αναζητήσουμε. Και την αναζητούν οι άνθρωποι σήμερα την αλήθεια. Κάνουν 200, 300, 500, 600 χιλιόμετρα για να βρουν άνθρωπο για να σταθούν και να στηριχτούν. Γιατί εντάξει, είπαμε όλοι, δεν θα πάμε στον κρεμό, επειδή πάει ο σειρμός. Και ο Χριστός έδωσε εντολή στα δαιμόνια, στους δαιμονισμένους που βγήκαν να μπουν στα γουρούνια και τα γουρούνια λέει κοπαϊδός πέσαν μέσα και πνιγήκαν στην λίμνη της Γεννησαρέτ. Αλλά ο κοπαϊδός πήγανε το κοπάδι, πέσανε και τα λοιπά. Εμείς δεν είμαστε έτσι. Ας κρατήσουμε λοιπόν να μην πέσουμε όλοι μας σε αυτή την κατάσταση και να προχωρήσουμε όσο μπορούμε την πίστη μας στο Θεό. Κρατήστε τις παραδόσεις σας. Θα σας χρειαστούν πάρα πολύ και κάντε μία επιστροφή. Χρειαζόμαστε έναν επαναπροσανατολισμό πάνω στον παράγοντα της πίστεώς μας. Μας χρειάζεται, αδελφοί μου, όσο ποτέ άλλοτε. Αν το ακολουθήσετε, χάρη στο Θεό και η ευλογία θα είναι μαζί σας. Καλό βράδυ, Θεός μαζί σας.